And I knew that if I was going to London, it was going much more difficult to achieve what I wanted to do. But I decided to go to Amsterdam because I knew that there was this. All these people, they want to know why you came to Greece. What is the reason? You are curious. You wanted to see what? Come on, really? Yes. Really? Tell us, man. Come on. I have to spend a lot of time alone in Amsterdam. Είσαι εδώ και μπορείς και έχεις και το ταλέντο και την ευσυνειδησία να μεταφέρεις. Το πάει για κόμμα αυτός. Το πάει για κόμμα. Δεν είσαι της πολιτικής. Μείνε σε αυτό που κάνεις, γιατί όσοι πήγαν να κάνουν κάτι καλά και ασχολήθηκαν με την πολιτική, έπεσα στα λίγο πολύ στέλια. Εσύ αυτό που κάνεις, από τη δική σου τη δουλειά, επειδή έχεις την οικογένειά σου και ευτυχισμένος γι' αυτό. Και δεν περιμένει αύριο η οικογένειά σου να φάει, γιατί μπορεί να φάει. Εσύ δεν τρώει εντωμεταξύ. Ο μεγάλος μου γιος είναι ένα 83 και θέλει να κατέβει box 64 κιλά. Πού του λέω, πάει τίποτα. 64. Πόσο ύψος έχεις? 92. Είναι κανένας ένα 84, ένα 83. Πόσα κιλά είσαι? 91. Ο γιος σου θέλει να κατέβει στο box 64. Λέγε. Παύλο, ο Βαγγέλης είναι ο διευθυντής Μα για τον Παύλο μιλάμε. του Χαλκιαδάκη. Δεν υπάρχει Χαλκιαδάκη. Έχετε ωραία σούπερ μάρκετ. Ένα το έχετε στο Χαλάνδρι. Μ' αρέσει, είμαι πελάτης. Το Χαλκιαδάκη είναι χειροκρότημα. Όχι, κάτσε, είναι αλήθεια αυτό που λέω στο Χαλάνδρι, έχεις μαγαζί? Γεύσεις Κρήτης. Ρε, σε ρωτάω. Δεν είναι, γεύσεις Κρήτης. Αυτό. Είμαι πελάτης. Άκου τώρα. Μας παίρνει πελάτης πριν 2 χρόνια. Και απαντάω στο τηλέφωνο. Είμαι υπάλληλος στην εταιρεία. Και λέει, λέτε για κρητικά προϊόντα, λέτε για ελληνικά προϊόντα και πουλάτε σκόρδα Κίνας. Λέω, είναι δυνατόν? Δεν έχεις ελληνικά σκόρδα. Θα σας απαντήσω. Το τηλέφωνο σας πάρω πίσω. Παίρνω στο μανάβι. Του λέω, γιατί δεν έχουμε σκόρδα ελληνικά? Μου δεν έχουμε. Τι εννοείς δεν έχουμε? Δεν έχουμε, δεν υπάρχουν διαθέσιμα. Σε 30 με 40 μέρες θα παραλάβω από Θήβα. Την πρώτη Παραλαβή. Είμαστε σοβαροί, δεν έχουμε ελληνικά σκόρδα? Οφείλω να απαντήσω. Παίρνω την κυρία. Σου κάνω μια παρένθεση, ό,τι θες. Πώς βγαίνουν τα σκόρδα? Ποιος ξέρει εδώ μέσα, ένα λεπτό ρε. Ποιος ξέρει πώς βγαίνουν τα σκόρδα? Θα σου πω τι να το πει. Όχι εσύ δεν ξέρει πάμε, εσύ είσαι καθηγητής. Άσου να πούμε, ποιος είναι πάνω στα πλάσια. Ένας από εσάς, πώς βγαίνουν τα σκόρδα? Πού είσαι, να σας πω κάτι. Να σας πω κάτι για τα σκόρδα. Δεν το ποτίζεις. Μόνο σκύβεις λίγο, έχουμε μάθει να σκύβουμε ούτως ή άλλως και 10 χρόνια. Το βάλεις στη γη και φεύγεις. Δεν το ποτίζεις ρε μεγάλη, έχω βάλει. Έβαλα σκόρδο εγώ, δεν θέλω να μου πει άλλος, την παρατήρηση. Εγώ έβαλα σκόρδο στα γιούρτα, με το μεγάλο μου το γιο, κόψαμε ένα σκόρδο, το βάλαμε και βγήκε. Δεν το πότισα ποτέ. Για να σας ρωτήσω κάτι άλλο, θα το πεις. Τα σταφύλια πώς βγαίνουν? Έχει διτεύσει κανένα σταφυλιά? Το κλίμα. Το βάζεις και έφυγες. Έχω 50 χρόνια μία σταφυλιά στη Μάνη, μας δίνει λίγο πολύ, ξέρει ο Κανάκης, 500 κιλά σταφύλια. Έχει γεμίσει ο τόπος. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Απλώς σκύβουμε για άλλη δουλειά, για δανεικά. Μας έχουν εκεί κάτω. Αντί να φυτεύουμε και να βγάζουμε πράγματα, κάνουμε άλλη δουλειά. Λέγε. Σε συνέχεια, συγγνώμη, για το σκόρδο. Δεν έχουμε σκόρδα. Ναι. Γυρίζει άλλο τηλεφώνημα και λέει, δεν έχετε πατάτες Κρήτης. Λέω, στην Κρήτη δεν έχουμε πατάτες Κρήτης. Τσεκάρω κι εγώ, γιατί δεν ψωνίζει η γυναίκα μου στο σούπερ μάρκετ. Δεν έχουμε πατάτες Κρήτης. Ξανά στη χοντρική. Πού είναι οι πατάτες Κρήτης? Δεν υπάρχουν διαθέσιμες. Πότε θα έχουμε? Σε 2 εβδομάδες, πρώτη Παραλαβή από τα Μάλια. Δηλαδή, δεν μπορούμε να συντονιστούμε, όχι για εξαγωγές, για αυτοκατανάλωση. Την εσωτερική ζήτηση δεν μπορούμε να την καλύψουμε. Γιατί? Γιατί δεν μπορούμε να συνεργαστούμε μεταξύ μας. Γιατί δεν έχουμε πλάνο, δεν έχουμε όραμα, δεν έχουμε έμπνευση και δεν έχουμε στόχο. Γι' αυτό. Δηλαδή η κοινωνία, εδώ υπάρχει κρίση που λέμε ότι η κρίση είναι απειλή. Στην ουσία, από την κρίση, να μιλήσουμε και λίγο με όρους κυρίας Τζορτζάκη, η κρίση έχει ευκαιρίες. Και μια ευκαιρία είναι αυτό που γίνεται εδώ μέσα. Δηλαδή ο καθένας να πάρει αυτός ο ένας που ψάχνεις, να πάρει αυτό το κάτι. Και αυτό το κάτι το κάνει πράξη. Ρωμάνε κιόλας. Για μας είναι τα σκόρδα. Κανείς, Να σας πω μια άλλη ιστορία. Στην Ολλανδία είχε έρθει και στην Ελλάδα μου είπανε. Στην Ολλανδία υπάρχει ένα πρόγραμμα, αγρότης ζητά νύφη.
Είναι το πρόγραμμα, ακούστε λίγο την τρελίτσα αυτή, είναι το πρόγραμμα που βλέπετε από τους περισσότερους Ολλανδούς με τεράστια διαφορά από το δεύτερο. 6,5 εκατομμύρια κοιτάγανε το τελικό αποτέλεσμα. Αγρότης ζητάει νύχτη. Άμα είχες κανένα κούκλο αγρότη, για σίγουρα του πέρα αυτός που πάει, άμα έχασε μια γελία ότι είναι αγρότης εκτός από το παοξής, θα το γραφές. Μπορεί ναι. Ένας λοιπόν νέος αγρότης στην Ολλανδία έχει κάνει αυτό, όπως το κάνανε κι άλλοι. Γιατί έχει από 80 χρονών μέχρι 30. Πήρε 2.300 γράμματα. Ξέρετε γιατί? Γιατί η κοινωνία στην Ολλανδία δεν βλέπει σαν παρακατιανό αυτόν που έχει κατσίκια και αυτόν που βάζει σκόρδα. Γι' αυτό μας εξάγουν σκόρδα. Οι Ολλανδοί όχι, μας εξάγουν ντομάτες και πάπρικες. Δηλαδή πιπεριές. Καλά για κρέατα και τα λοιπά. Και μπύρα. Άμστερνταμ. Όποιος παράγει έχει μια θέση στην κοινωνία. Εδώ όποιος παράγει δεν μαραγκώσει με ρεμά. Μπορεί να κάνει τίποτα. Σοπάνης είναι. Σοπάνης, άκου λέξη, γιατί είναι και τουρκική λέξη, ξέρετε, σοπάνης. Έχουμε υποβαθμίσει αυτά που μας δίνουν χαρά. Είπαμε την προηγούμενη φορά η κοπέλα μας είπε ότι θέλει ανθρώπους να παράξουν. Μου κάνει τεράστια εντύπωση, γιατί κανένα. Τρέψτε παιδιά, δεν είμαι κατά της σύγχρονης κοινωνίας, μ' αρέσει. Αν όμως δεν μπορώ να φτάσω εκεί για να γίνω έμπορος φρούτων, γιατί μου λέει ο άνθρωπος και δίκιο έχει, θα τα τρώω ο ίδιος και δεν θα μπορώ να έχω χρήμα να κάνω κάτι άλλο, μήπως γίνω αυτόφωτος ρε. Ξυπνάμε το πρωί και για να περάσουμε καλά πρέπει να έχουμε μια πισίνα. Εγώ να κάνουμε μπάνιο στη θάλασσα. Γιατί λοιπόν να μην φτιάξουμε τη ζωή μας? Όποιος μπορεί να τη φτιάξει αλλιώς και να γίνει εκατομμυριούχος να το κάνει. Αυτό χρειάζεται. Όποιος γουστάρει και νομίζει ότι με τα εκατομμύρια θα γίνει ευτυχισμένος να το κάνει. Εγώ του λέω πάντως δεν είναι ευτυχία πίσω από τα εκατομμύρια. Αν όμως δεν μπορεί, να μην απελπίσετε. Να περνάει καλύτερα το εκατομμυριούχο. Όταν έχει το αυγό του, γιατί σε τελική ανάλυση έχουμε ανάγκη να τρώμε, αυτό δεν έχουμε. Ξυπνάμε το πρωί να πάμε. Έτσι. Μας τα δίνει όλα η κοινωνία. Όσο περισσότερο. Εδώ στην Κρήτη, καλά, δεν το συζητάμε. Στην Ελλάδα δεν το συζητάμε. Πάει και παίρνει λέει κρέας για να φάει. Έχουμε σαπίσει όλοι από το κρέας. Όταν τρώτε κρέας, να ξέρετε πρώτα απ' όλα ότι υπάρχει μια βαρβαρότητα στην κίνηση. Έχουμε σκοτώσει, έτσι, επειδή είμαστε πιο έξυπνοι από το κορματάκι, το έχουμε σκοτώσει και αυτή η διθενιά δεν πάει πουθενά και λέει πώς το σκοτώνετε, λέει, γιατί εγώ δεν το τρώω. Άμα το έχετε σκοτώσει, κάτι κόλπα υπάρχουν, ξέρετε. Άμα το έχετε σκοτώσει έτσι και έρχονται όλοι πολλά πάντα ζώα, δεν πρέπει να το σκοτώσετε με τη μία για να μην υποφέρει και τέτοια. Ρε πούστε, αφού το τρως, με τρελάνεις. Σε ενδιαφέρει πώς το σκότωσες. Άσε που σε τιμωρεί η φύση γιατί βάζεις κάτι μέσα σου που σε παίρνει ο ύπνος εντελώς για να το χωνέψεις. Έχετε δει στις ταβέρνες τι γίνεται? Όταν τρώνε είναι όλοι έτσι. Πιο μαλλιάδα, κάτω δεν σκότε κανείς. Αφού έφαγες, κανονικά πρέπει να τρέχεις. Δεν έφαγες, πήρες ενέργεια. Τρέχεις, δεν τρέχεις. Γιατί το ζωάκι σε τιμωρεί. Σε τιμωρεί, σου λέει με έφαγες μεγάλε, θα σε πάω κι εγώ. Για να χωνέψεις θα περάσουν ώρες ατελείωτες. Πες το, δυνατά σήκω. Θα σε ταλαιπωρήσει. Άρα λοιπόν, μήπως για να φτάσουμε στην ευτυχία πρέπει να έχουμε την παρατήρηση μόνοι μας? Μήπως πρέπει να τρώμε σαν τα πουλιά και όχι σαν τους υποκόταμους? Λέω, δεν ξέρω. Γιατί λέω άλλος έχει να πάει το παιδί μου κρέας από τότε για να βγάζει λεφτά. Πρώτα απ' όλα έχει λεφτά, αλλά τα τρώει σε όλα τα εισαγόμενα και του δίνει παιχνίδια πλαστικά. Έχει γεμίσει η Ελλάδα, είναι μια σαβούρα της Κίνας. Όποιος θέλει να πάρει παιχνίδι, λες και δεν μπορούμε να βρούμε άλλα παιχνίδια να παίξουν τα παιδιά μας. Όλοι παίρνουν πλαστικούρα. Δεν χωράνε στις πόρτες. Να μπουν μέσα με κάτι τσάντες, μπαίνουν μέσα όλοι, δεν χωράνε στις πόρτες. Μας έχουν αλλάξει. Παιδιά, μας έχουν αλλάξει. Πρέπει να αλλάξουμε εμείς. Πρέπει να τα ξανασκεφτούμε όλα. Θα δείτε πώς θα αλλάξει η ζωή σας όταν καβαλήσετε ένα ποδήλατο. Δεν θα σας πω τίποτα για το ποδήλατο, πριν φύγω. Ναι. Λοιπόν, άκου τώρα να σου πω. Τσακώναμε με το γιο μου, αυτό το μποξέρ. Δεν θέλεις ποδήλατο μεγάλο? Ή κάτι ρίσκο. Γρήγορα ξαναγίνει. Τσακώνομαι με το γιο μου. Το μεγάλο. Άμα κάνετε παιδιά και δεν τσακωνόσαστε, εσείς τσακωνόσαστε με τους γονείς σας. Δεν υπάρχει επανάσταση.
Εκεί που έπαιζε box, πήγα εκεί που έπαιζε box και του λέω μεγάλο, γιατί δεν είχαμε επαφή καμία, δεν άρχισε ο ένας τον άλλο. Του λέω, τη Άρης αύριο, του λέω να φύγουμε να πάμε Ελλάδα με τα ποδήλατα. Από το Άμστερνταμ, Δεκέμβρη, 6 Δεκεμβρίου. Γυρίζει πίσω μου λέει, ενώ έπαιζε εκεί στο Σάκο, θα το δείτε και σε ένα έργο αυτό, άμα θέλετε. The Power of the Heart λέγεται το έργο. Παίζει ο Κοέλιο μέσα, παίζει η Μάγια Αγγέλου και όλοι αυτοί. Και φωνάξανε και εμάς. Θα το δείτε. Αν γουστάρετε, θα σας δώσω να το παίξεις. Να το δεις στην ουσία, το έχουν γυρίσει. Λοιπόν, και αφού παίζει εκεί και μου λέει, και είναι και στα αγγλικά θα το δείτε, μου λέει αυτός, στα ελληνικά μιλάγαμε εμείς. Μου λέει, τι εννοείς, πού θες να πάμε, σιγά να πάμε. Του λέω, εσύ, μπορεί να είναι το τελευταίο μου ταξίδι. Πόσο? Ρε, χώρε. Το λέω γιατί είχε μεγάλη σύγκρουση, παιδιά. Έχουν χαθεί πολλά παιδιά από τις συγκρούσεις, χωρίς λόγο. Και του λέω, τι εννοείς, μου λέει. Και του λέω, μωρέ, θα σου το πω όταν περάσουμε τις Άλπες. Τι άλλο να πω. Δεν είχα τίποτα, αλλά έπρεπε με έναν τρόπο να το φέρω, Μακιαβέλη. Λοιπόν, και στις Άλπες, γιατί μιλάμε για ένα ταξίδι το Δεκέμβρη, ξέρετε τι σημαίνει. Το Δεκέμβρη έχει κρύο πολύ. Το Δεκέμβρη νυχτώνει στις 5. Και εμείς πήραμε 2 ποδήλατα και ήρθαμε για Ελλάδα, από το Άμστερνταμ. Έχετε δει τις Άλπες, γιατί τώρα ανεβαίναμε την άλλη φορά και μου λέει ο Χαφιέ, μου λέει είχε ανηφορίτσα, Του λέω μεγάλε, άμα δεις τις Άλπες, γιατί ξυπνήσαμε εκείνο το πρωί και να περάσουμε τις Άλπες. Πόσο υψόμετρο έχει η Άλπες, ξέρετε, γεωγραφία. Ωραίο μουστάκι έχεις. Τις Άλπες όμως δεν ξέρεις πόσο είναι. Ποιος ξέρει πόσο έχει η Άλπη. Ένα 3 χιλιόμετρα. Δεν πρέπει να σε πάνω πάνω. Ο δρόμος για τις Άλπες για τα αυτοκίνητα ανοίγει το Μάιο. Ο δρόμος για τα αυτοκίνητα ανοίγει το Μάιο. Έχει κρύο. Και 2 μέτρα το χιόνι και εμείς πηγαίναμε. Λοιπόν, και όταν φτάσαμε μια νύχτα εκεί που δεν βρίσκαμε και πού να κοιμηθούμε και τι να κάνουμε και πού θα πάμε και τα λοιπά. Βράδυ χεστήκαμε κιόλας. Τι θα δεις, έξω ρε που θα παγώσεις. Σε κάποια φάση βλέπουμε ένα φωτάκι, θα το δείτε στο φίλμα μα το δείτε, αλλά η αλήθεια είναι πολύ πιο έντονη και βλέπουμε ένα φωτάκι. Και μέχρι τότε δεν είχαμε ακούσει. Και έτσι που λες δίπλα μου, μου λέει, κάτι βρήκα. Απίστευτη στιγμή για μένα. Δηλαδή, μέσα από την κούραση, γι' αυτό λέω, αν κάποιος σοφός υπάρχει, πολιτικός ή άλλος, θα έπρεπε να μας πει ότι η ευτυχία μετριέται με ένα όργανο που σας έφερα και μετράει τον υδρότα. Ένα υδρόμετρο. Έτσι λέω εγώ τώρα, έτσι. Για να είμαστε ευτυχισμένοι, πρέπει να βάλουμε ένα υδρόμετρο στο σώμα μας. Να μετράει τις σταγόνες υδρότα που χύνονται. Δεν υπήρχε άλλος τρόπος, εγώ και αυτός, να αγγίξουμε ένα στον άλλο. Δεν υπήρχε. Κανένας. Μόνο ο υδρότας. Και στις 2 η ώρα το πρωί, τι ώρα ήτανε, επειδή φύσαγε, χαμός γινόταν εκεί πάνω, -16 και τα λοιπά, και βλέπουμε ένα σπιτάκι. Τελικά το σπιτάκι δεν είχε κανένα μέσα. Είχε μια αγελάδα μόνο, θα το δείτε στο έργο, πεθάνετε στα γέλια, και η αγελάδα βγήκε έξω σε κάποια φάση, ας πούμε, στο έργο και τα λοιπά, και στην πραγματικότητα, και μετά ξαναφύγαμε, αλλά εμείς είχαμε πια ενωθεί. Υπήρχε περίπτωση να μην φτάσουμε, όχι την ίδια μέρα, μετά από μια εβδομάδα, και να βρούμε κάτι να κινηθούμε. Υπάρχει περίπτωση ερωτευμένη εξήλων. Υπάρχει περίπτωση να σε σταματήσει κανένας όταν φτύνει αυτό που παρατήρησε εσύ. Ό,τι και να θέλει. Ή πως το έπαιρνε μεγάλη δουλειά, γιατί. Όταν φτύνει ο ένας και καταπίνει ο άλλος, σε όλες αυτές τις δουλειές, είτε είναι εταιρεία είτε είναι ζευγάρι, δεν μπορεί να σας σταματήσει κανένας. Αν μου πείτε λοιπόν τι πρέπει να έχετε για να πετύχετε σε μια εταιρεία, να φτιάξετε μια εταιρεία, είναι να είστε καψούριδες με αυτόν που την κάνει. Και να περνάτε καλά, να πλησιάζει ο ένας τον άλλον και να φεύγει ενέργεια τόνους, χιλιόμετρα ο ένας από τον άλλον. Και να μην μπορεί να σας χωρίσει τίποτα. Η εταιρεία είναι μια αναρρίχηση. Το είπαμε αυτό. Δεν το ξεχνάμε. Άλλος λέει ότι είναι ένα ποδήλατο και άμα σταματήσει λέει πέφτεις. Αυτό είναι το ωραίο. Εγώ σας λέω είναι μια συνεχής αναρρίχηση. Άρα λοιπόν, για να πετύχουμε, πρέπει να τα έχουμε καλά με αυτόν που είμαστε δίπλα. Το κάνεις πάντα, όχι. Αλλά άμα βλέπεις ότι δεν το πετυχαίνεις, φύγε. Γιατί μπορεί να μην ταιριάζεις. Ισχύει στο γάμο μας, ισχύει στις εταιρείες μας, ισχύει παντού. Ενέργεια χρειαζόμαστε, τίποτα άλλο.
Το επόμενο, έλα. Θέλεις κάτι άλλο? Σου είπα. Τι είπαμε τελικά να Σου προτείνω. Όχι, να με κάνεις μαϊντανό μου είπες. Όχι, εγώ δεν είπα για μαγιανό. Εγώ σου είπα αυτό που κάνει σήμερα εδώ μέσω της εταιρείας. Θα το οργανώσεις. Τι οργανώνω. Θα γίνεις μάνατζερ. Εσύ εσένα. Ναι. Εσύ δεν θες μάνατζερ, φίλε μου, είσαι μόνος σου μάνατζερ. Εμένα θες μάνατζερ. Εμένα όπου με καλούνε πηγαίνω, γι' αυτό κοιμάμαι ήσυχος τα βράδια. Όπου με καλούνε πηγαίνω. Δεν λέω όχι ποτέ. Υπερόπτης δεν είμαι. Ό,τι να πω, σας το είπα, θα πάω να κοιμηθώ ήσυχος το βράδυ. Γιατί δεν είχα μυστικό. Ό,τι με ρωτάτε το απαντάω. Και σας λέω την αλήθεια, αυτή που έχω ζήσει.